Η ομάδα σου ξεκίνησε χαλαρά, αλλά σιγά σιγά το μάτς γίνεται ντέρμπι και προηγείστε. Τι περιμένεις για το δεύτερο ημίχρονο? Εντάξει, και οι δύο ομάδες είχαν άγχος, φαινόταν αυτό, ξεκίνησαν μουδιασμένα. Ο αγώνας ντέρμπι είναι, πιστεύω να κερδίσει τους καλύτερους. Πώς βλέπεις τη μέχρι τώρα διοργάνωση? Η διοργάνωση είναι πάρα πολύ καλή. Συγχαρητήρια στο Δήμο Μιντέο και στην ΕΚΑΣΔΗΜ που ασχολήθηκε. Έπρεπε να γίνει αυτό γιατί τα κορίτσια είχαν παραμιληθεί εδώ και πολλά χρόνια. Εγώ το έβλεπα και στην ομάδα που είχαν παράπονα γιατί έβλεπαν τα αγόρια και δεν ερχόταν να υποστηρίξουν την ομάδα και λέει πρόεδρε, εμάς δεν θα γίνει κάτι αντίστοιχο. Βλέπω ότι του χαίρονται, μακάρι να συνεχιστεί και όλα θα πάνε καλά. Και ένα τελευταίο, καλά Χριστούγεννα σε όλο τον κόσμο, υγεία πάνω απ' όλα και καλή διάθεση. Να είσαι έξω από το παιχνίδι. Είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο, δεν είναι καθόλου ευχάριστο, αλλά εντάξει. Χαίρομαι που είμαι εδώ πέρα σε αυτή τη διοργάνωση, τουλάχιστον στον πάγκο. Πότε σκέφτεσαι να γυρίσεις στο γήπεδο? Από το καινούριο έτος σίγουρα. Καλή δύναμη, καλό ξεκίνημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φωτεινή Τσιναρίδου, πώς είναι να είσαι σε ένα Final Four Νεανίδων? Τι να πω, είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Είναι καλύτερο από ό,τι το περίμενα. Φυσικά σε αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η συνεργασία. Να ευχαριστήσω ακόμα μια φορά την ΕΚΑΣΔΗΜ, τον Βασίλη τον Μπούτσι, τον Λάζαρο τον Φωτιάδη και τον Στέργιο τον Πανταζή. Και αυτό είναι μόνο η αρχή. Δεν ήταν εύκολο παιχνίδι, ξεκινήσατε χαλαρά. Σίγουρα ξεκινήσαμε χαλαρά, αλλά μετά το δεύτερο δεκάλεπτο πατήσαμε δυνατά και προσπαθήσαμε να κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Τώρα αύριο. Αύριο μπαίνουμε δυνατά, όπως και σε κάθε παιχνίδι. Σήμερα είχαμε μια κακή εμφάνιση, να δώσουμε συγχαρητήρια στην αντίπαλη ομάδα. Φυσικά θα διορθώσουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίσαμε σήμερα για το αυριανό παιχνίδι και πάμε δυνατά. Έχεις πράγματα να εξηγήσεις? Ναι, θα τα πω όλα τώρα. Λοιπόν, Βασίλη μου, είσαι χρόνια στα γήπεδα, τα είδες και εσύ. Συγχαρητήρια πολλά στην ομάδα του ΠΑΟΚ Μεσοποταμίας. Πολύ αξιόλογη δουλειά, δουλεμένα τα κορίτσια. Εμείς μπήκαμε μάλλον πολύ φοβισμένα και αγχωμένα στην αρχή. Δεν δούλευαν κάποια πράγματα όπως τα είχαμε μελετήσει στην προπόνηση. Μετά πιστεύω πήγαμε λίγο καλύτερα, αλλά σε γενικές γραμμές ξέρεις όταν παίζεις ένα μάτς χωρίς αύριο είναι τα πράγματα λίγο... Τι θα αλλάξεις για αύριο? Αύριο αντιμετωπίζουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα, θέλουμε τον Λάζο, πολύ δουλεμένα τα κορίτσια. Θα πρέπει να δώσουμε πολύ έμφαση στο physical και να προσέξουμε λίγο τα rebound, γιατί σήμερα ήμασταν κάπως χαλαρές, ειδικά στο πρώτο δεκάλεπτο. Coach, καλή εμφάνιση. Νομίζω μπορούσαμε και λίγο παραπάνω να κοντράρουμε πιο πολύ τον Ηρακλή.
Ήταν θέμα κάποιων λαθών δικό μας, αλλά σε γενικές γραμμές είμαι ευχαριστημένος. Άμα δούμε ότι η ομάδα αποτελείται από 3 νεάνιδες και όλες κορασίδες, νομίζω ήμασταν σε καλό επίπεδο. Μετά από μια καλή εμφάνιση, σαν αυτήν την τρίτη θέση, τη θέλεις? Θα προτιμούσα την πρώτη, αλλά εντάξει, τώρα θα παλέψουμε και για την τρίτη, τι να κάνουμε. Τι θα άλλαζες από την εμφάνισή σου για αύριο? Θα έπαιζα πιο δυναμικά, πιστεύω. Το ίδιο? Ναι, θα ήταν καλύτερα αν ήμασταν πρώτοι, αλλά εντάξει, θα το δεχτούμε.